όπως με την αρχική άσκηση, την πρώτη, το γύριστρεμα στον τοίχο 10 φορές, περνάμε στη δεύτερη άσκηση, ξαπλώνουμε στο στρώμα. Δείχνω ακριβώς τι κάνουμε σε αυτήν την άσκηση. Λυγίζουμε έχοντας πάντα όλοι ένα στρώμα στο σπίτι, κάτι που είναι πολύ απλό να το έχουμε όλοι στο σπίτια μας. Ξεκινάμε γονατίζοντας στο στρώμα. Ωραία, να κουμπάνε σημαντικό τα γόνατα στο στρώμα για να μην επιβαρύνεται η υπογονατίδα σε κάποια σκληρή επιφάνεια. Ωραία. Ξεπλώνουμε λοιπόν τα γόνατά μας, ακουμπάμε τα γόνατά μας στο στρώμα. Ωραία. Ξαπλώνουμε, ακουμπώντας το στομάχι μας καλά πάνω στο στρώμα. Ωραία. Τα χέρια μας είναι πλάι και δίπλα στο σώμα. Ωραία. Το κεφάλι κοιτάει κάτω. Από αυτή τη θέση λοιπόν σηκώνουμε το ένα μας πόδι, το δεξί. Καλά πάνω, να μην ακουμπάει. Ωραία, μετράμε για 10 δευτερόλεπτα. Εκπνέω και εισπνέω καλά. Ωραία, δεν αφήνω την αναπνοή, δεν την κρατάω την αναπνοή, είναι πολύ σημαντικό. Αφού περάσω τα 10 δευτερόλεπτα λοιπόν, χαλαρώνω, ωραία, και σηκώνω το άλλο μου πόδι, το αριστερό. Ωραία, το ίδιο. Μετά από μέσα από 10 δευτερόλεπτα, εκπνέω και εισπνέω, πολύ σημαντικό, δεν κρατάω την αναπνοή μου. 10 δευτερόλεπτα λοιπόν και ξανακατεβάζω κάτω. Ωραία. Αφού λοιπόν ολοκληρώσω την άσκηση, αφού κάνω την άσκηση 5 φορές, ωραία. 5 φορές το ένα 10 δευτερόλεπτα, αλλάζω το άλλο, ωραία. 5 φορές. Η προηγούμενη φορά η άσκηση ήταν 10, ήταν και σαν μια άσκηση προθέρμανσης. Οι υπόλοιπες ασκήσεις που θα ακολουθήσουν συνήθως επαναλαμβάνονται 5 φορές. Οπότε 5 φορές το ένα πόδι σηκώνω, ωραία.